Γεια σου, είμαι ο Βασίλης και αυτό είναι ένα δωρεάν βίντεο από το κανάλι μου στο YouTube. Στο βίντεο αυτό θα σου δείξω πώς μπορείς να βάλεις ετικέτες ποσοστού σε ένα γράφημα του Excel. Δηλαδή, έχεις ένα γράφημα του Excel το οποίο μπορεί να είναι όπως είναι αυτό εδώ πέρα, δηλαδή ένα γράφημα πίτας, γιατί οι ετικέτες ποσοστού μπορούν να μπουν στα γραφήματα που είναι πίτας εδώ πέρα. Και θέλω να βάλω λοιπόν κάποιες ετικέτες ποσοστού. Καταρχάς, για να βάλω γενικότερα ετικέτες, αρκεί να επιλέξω το γράφημα. Τώρα εδώ πέρα είναι όλο το φύλλο το γράφημα. Θα μπορούσε όμως να είναι και σε ένα ξεχωριστό αντικείμενο μέσα σε ένα άλλο φύλλο. Αφού λοιπόν το επιλέξω, από την καρτέλα που ονομάζεται σχεδίαση γραφήματος, εδώ υπάρχει επιλογή για την προσθήκη στοιχείου γραφήματος, από όπου μπορώ να βάλω διάφορα πράγματα. Γενικότερα αυτό εδώ πέρα αυτή εδώ πέρα η επιλογή μου δίνει τη δυνατότητα να βάλω διάφορα στοιχεία του γραφήματος που δεν υπάρχουν μέσα και κάποιες επιλογές είναι ενεργές, κάποιες είναι ανενεργές, ακριβώς γιατί διαφορετικά είδη γραφημάτων δίνουν διαφορετικές δυνατότητες, οπότε ανάλογα πρέπει να κάνουμε και εμείς αυτό που θέλουμε. Εδώ λοιπόν στην προκειμένη περίπτωση θα πάω σε ετικέτες δεδομένων και θα πω ότι θέλω να, ας πούμε, ότι θέλω να είναι εξωτερικό άκρο. Ωραία. Αυτό βέβαια έχει σαν αποτέλεσμα να μπουν εδώ τα ποσά. Δεν μπήκαν τα ποσοστά τα οποία ήθελα. Εγώ ήθελα να φαίνεται το ποσοστό κάθε φέτας. Για να το αλλάξω αυτό τώρα, θα πρέπει να πάω πάλι στην προσθήκη στοιχείου γραφήματος, ετικέτες δεδομένων και να πάω εδώ πέρα κάτω που λέει περισσότερες επιλογές ετικέτας δεδομένων. Οπότε ανοίγει εδώ πέρα δεξιά αυτό το πάνελ, το οποίο μου δίνει τη δυνατότητα να ρυθμίσω πολλά και διάφορα πράγματα για το στοιχείο, συγκεκριμένο στοιχείο του γραφήματος. Να πω εδώ πέρα επίσης ότι αυτό συμβαίνει με όλα τα στοιχεία του γραφήματος, δηλαδή αν για οποιοδήποτε στοιχείο πάω στις περισσότερες επιλογές, θα βρω αυτό το πάνελ εκεί δεξιά το οποίο μου δίνει αυτές τις δυνατότητες. Εδώ λοιπόν αυτό που χρειάζεται να κάνω είναι να βγάλω την τιμή και να βάλω το ποσοστό. Οπότε στην πραγματικότητα βλέπω τα ποσοστά που υπάρχουν εδώ. Αν τώρα θέλω να μορφοποιήσω αυτά τα ποσοστά για να φαίνονται καλύτερα σαν μέγεθος κτλ., έτσι όπως είναι επιλεγμένα, μπορώ να πάω στην κλασική καρτέλα την κεντρική και να αλλάξω από εδώ πέρα, ας πούμε, το μέγεθος να το κάνω μεγαλύτερο. Θα μπορούσα ίσως να κάνω και τα γράμματα έντονα. Γενικότερα μπορώ να κάνω ό,τι μορφοποίηση θέλω εδώ πέρα. Επίσης, αν θέλω να έχω διαφορετική μορφοποίηση για κάποιες διαφορετικές ετικέτες, έτσι όπως είναι επιλεγμένα όλα, αν έρθω να κάνω ένα κλικ εδώ σε μία ετικέτα, τώρα έχω επιλεγμένη μόνο αυτή την ετικέτα. Οπότε, αν αλλάξω κάτι, ας πούμε το χρώμα γραμματοσειράς από εδώ πέρα και το κάνω έτσι, βασικά το χρώμα γεμίσματος άλλαξα εδώ πέρα, ας αλλάξω και το χρώμα γραμματοσειράς, μια που το είπα, βλέπω εδώ πέρα ότι αυτό εφαρμόστηκε μόνο εδώ. Οπότε, κάνοντας κλικ, το έχω βγάλει. Αν κάνω πάλι κλικ πάνω στην ετικέτα, πρώτα επιλέγονται όλες μαζί. Ένα δεύτερο κλικ μου επιλέγει μόνο μία ετικέτα, οπότε μπορώ να κάνω αλλαγές σε αυτή την ετικέτα μόνο. Και μάλιστα υπάρχουν και μορφοποιήσεις, οι οποίες μπορούν να γίνουν από το πάνελ που είναι αρκετά εντυπωσιακές. Αν πάω εδώ πέρα στις επιλογές κειμένου, υπάρχει δυνατότητα, ας πούμε, εκτός από τα γεμίσματα και τα περιγράμματα, υπάρχουν εδώ πέρα τα εφέ τα οποία έχουν διάφορα εντυπωσιακά πράγματα, όπως είναι το να βάλω, ας πούμε, μια αντανάκλαση από εδώ πέρα που θα κάνει το ποσοστό να φαίνεται με αυτόν τον τρόπο. Αν κάνω ένα κλικ εδώ, φαίνεται λοιπόν μια αντανάκλαση εδώ. Έχει και άλλα πράγματα εδώ πέρα τα οποία μπορεί κανείς να τα αναζητήσει. Το σημαντικότερο στην όλη υπόθεση είναι ότι αφού επιλέξω το γράφημα, στην σχεδίαση του γραφήματος μπορώ να κάνω προσθήκη διαφόρων πραγμάτων ανάμεσα στα οποία είναι και οι ετικέτες των δεδομένων. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, μπορείς να σκεφτείς να πατήσεις το like αν σε ενδιαφέρει. Και επίσης υπάρχει και το κουμπί της εγγραφής που πρέπει να βρίσκεται κάπου εδώ πέρα κάτω δεξιά στην οθόνη σου, με το οποίο μπορείς να το πατήσεις, να πατήσεις και το καμπανάκι που θα εμφανιστεί, ώστε κάθε εβδομάδα που βγάζω καινούργιο βίντεο να σου έρχεται μια ειδοποίηση για να βλέπεις κάτι διαφορετικό το οποίο δείχνω για διαφορετικά πράγματα. Σήμερα ήταν Excel, αύριο μπορεί να είναι Word, μεθαύριο μπορεί να είναι κάτι διαφορετικό. Σε ευχαριστώ πολύ που παρακολούθησες αυτό το βίντεο.